Καλή σας μέρα από το όμορφο Χρυσό. Κάνω ένα βιντεάκι σήμερα για να σας πω κάποια πράγματα σχετικά με μια ολιστική προσέγγιση η οποία αφορά την πρόληψη, αφορά δηλαδή στο να ρυθμίσουμε το μεταβολισμό μας σωστά, ούτως ώστε σταδιακά και σε βάθος χρόνου, το πόσο βάθος εξαρτάται από τον οργανισμό, εξαρτάται από την ηλικία, εξαρτάται από την υφιστάμενη κατάσταση, σταδιακά να βελτιωθεί αυτός ο μεταβολισμός, που σημαίνει μεταβολισμός σε απλά ελληνικά ότι έχουμε καλύτερη υγεία, δηλαδή μπορούμε τις δουλειές που κάνουμε να τις κάνουμε καλύτερα. Οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν ταυτίσει το μεταβολισμό με κάτι το οποίο έχει να κάνει με τα κιλά. Έχω γρήγορο μεταβολισμό, έχω αργό μεταβολισμό, έχω τεμπέλικο μεταβολισμό, έχω κολλημένο μεταβολισμό. Ο μεταβολισμός δεν έχει να κάνει μόνο με την κάψη του λίπους, είναι ένα κομμάτι του μεταβολισμού. Για παράδειγμα, ο μεταβολισμός είναι η απορρόφηση των θρεπτικών συστατικών. Μεταβολισμός είναι η αποτοξίνωση. Μεταβολισμός είναι η ορίμανση των κυτάρων του ανοσοποιητικού. Μεταβολισμός είναι η μετατροπή των κυτάρων του μυελού σε ερυθρά αιμοσφαίρια. Γενικά, οποιαδήποτε ενέργεια μετατροπής που γίνεται μέσα στο σώμα είναι ο μεταβολισμός. Ο μεταβολισμός λοιπόν έχει δύο κομμάτια. Έχει τον αναβολισμό, που δεν έχει σχέση με τον μπερδεύουν πάλι με τα αναβολικά, γιατί ακούγεται το ίδιο, και είναι και ο καταβολισμός. Ο καταβολισμός μπορεί να παρομοιαστεί με το όταν θέλουμε να γκρεμίσουμε ένα παλιό σπίτι και να το κάνουμε μπάζα, και κάποια μπάζα από αυτά να τα πάρουμε, οικοδομικά υλικά, ας πούμε, δεν είναι τελείως άχρηστα μπάζα, ας πούμε, και αυτά να τα χρησιμοποιήσουμε για να φτιάξουμε ένα άλλο σπίτι ή να επισκευάσουμε ένα άλλο σπίτι. Αυτό λοιπόν είναι ο καταβολισμός. Στον άνθρωπο ο καταβολισμός είναι η διαδικασία η οποία μετατρέπει την τροφή, τα συστατικά της τροφής, σε συστατικά χρήσιμα για τα κύτταρα. Γιατί τα κύτταρα δεν ξέρουν μπριζόλες, παϊδάκια, πατάτες, ψωμί, βούτυρα κτλ. Δεν καταλαβαίνουν όλα αυτά τα πράγματα, δεν θέλουν τέτοια πράγματα. Θέλουν τα συστατικά των πρωτεϊνών, που είναι τα αμινόξυα, τα συστατικά των υδατανθράκων, που είναι η γλυκόζη ως επιτοπλίστων, και τα συστατικά από τα λίπη, που είναι τα λιπαρά οξέα. Άρα λοιπόν η μετατροπή των συστατικών της τροφής σε συστατικά που θα πάνε στα κύτταρα ονομάζεται καταβολισμός. Όταν αυτά τα συστατικά περάσουν από το έντερο δια της πέψης, πάνε μετά στο σηκώτη για επιθεώρηση, που εκεί το σηκώτη θα δει αν αυτό το οποίο θα στείλει στα κύτταρα μετά, αυτό λέγεται και στρατηγός στην παραδοσιακή κινέζικη ιατρική, γιατί το σηκώτη είναι αυτό το οποίο καθορίζει, θα ξεχωρίσει ουσιαστικά, θα κάνει μια διήλυση και θα ξεχωρίσει τις τοξίνες, τα φυτοφάρμακα, τα πρόσθετα, τα γλυκαντικά, τα συνθετικά γλυκαντικά κτλ. Θα τα ξεχωρίσει, θα τα βάλει στην άκρη και θα επιτρέψει μόνο να περάσουν οι ουσίες οι οποίες είναι χρήσιμες για τα κύτταρα. Αυτό το διαχωρισμό λοιπόν τον κάνει το σηκώτη, και στο τέλος έχουμε διαμέσου του κυκλοφορικού συστήματος, πηγαίνουν τα θρεπτικά στοιχεία στο μεσοκυτάριο χώρο, δεν ακουμπάει τίποτα πάνω στα κύτταρα, το ξεχάσατε, δεν έρχεται σε επαφή οτιδήποτε με το κύτταρο, τα κύτταρα κολυμπούν μέσα σε ένα υγρό, εν πάση περιπτώσει, το οποίο υγρό παραλαμβάνει αυτά τα θρεπτικά στοιχεία από τα τριχοειδή και τα καθιστά διαθέσιμα στα κύτταρα. Όπως καταλαβαίνετε, είναι μια διαδρομή η οποία παρουσιάζει πολλά αν θέλετε εμπόδια, δηλαδή πολλά ερωτηματικά. Για παράδειγμα, πόσο καλό υδροχλωρικό οξύ παράγει το στομάχι, γιατί από εκεί εξαρτάται το πόσο καλά θα σπάσει τις πρωτεΐνες, ή πόσο καλά μασάμε την τροφή μας και την πολιτοποιούμε, οπότε από εκεί θα εξαρτηθεί η πέψη των υδατανθράκων, γιατί η πέψη των υδατανθράκων ξεκινάει από το στόμα, που το σάλιο περιέχει αμυλάση. Επίσης, τα λίπη εξαρτάται το πόσο σωστά δουλεύει η χολή. Δηλαδή πάλι το είπα, έτσι. Άρα λοιπόν είναι μερικά ερωτηματικά, τα οποία αυτά σε βάθος χρόνου
πέρα από τη φυσιολογική φθορά που έρχεται με την ηλικία, είναι και η καταχρήση που κάνουμε, έτσι. Επίσης, το κομμάτι της παραγωγής των ενζύμων. Το πάγκρεας παράγει αρκετά πεπτικά ένζυμα. Το πάγκρεας είναι δύο κομμάτια. Είναι η ενδοκρινή σμήρα, η οποία παράγει ινσουλίνη, λιγαγόνη. Σε άλλο βίντεο θα πούμε τι κάνουν αυτά. Και η εξωκρινή σμήρα που παράγει όλα τα ένζυμα, δηλαδή τους μετατροπείς, τους χημικούς μετατροπείς που θα πάρουν τα ψωμιά, τις μπριζόλες, τις πατάτες και θα τα μετατρέψουν σε υλικό το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί από τα κύτταρα, είτε για κατασκευές είτε για καύσιμο. Μετά πάμε στο λεπτοέντερο. Εκεί πέρα υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που έχουν πρόβλημα, έχουν διαρρέον έντερο. Που στο διαρρέον έντερο πρακτικά οι μπριζόλες και οι πατάτες περνάνε κατευθείαν στο αίμα και δεν περνάνε τα συστατικά που είναι χρήσιμα για τα κύτταρα, δεν περνάνε αμινοξέα, ας πούμε, και υδατάνθρακες. Οπότε εκεί πέρα αυτό αναγνωρίζεται από το νοσοποιητικό σύστημα ως εχθρός και σιγά σιγά αναπτύσσονται τις ανεξίες και σε βάθος χρόνου αναπτύσσονται αυτοάνοσα. Οπότε το διαρρέον έντερο είναι κάτι το οποίο θέλει ιδιαίτερη προσοχή αν κάποιος το έχει. Μετά φεύγουμε από εκεί, πηγαίνουμε στο παχύ έντερο, που εκεί υπάρχουν πάρα πολλές δυσβιώσεις, δηλαδή επικρατούν παθογόνοι μύκητες έναντι έχουμε μια διαταραχή της μικροβιακής χλωρίδας. Αυτό συνεπάγεται ανεπιθύμητες ζυμώσεις, συνεπάγεται τοξίνωση συνεχόμενη, ειδικά άμα υπάρχει δυσκολιότητα, η οποία γεμίζει μέσω της πηλαίας κυκλοφορίας. Η πηλαία κυκλοφορία είναι ένα λάστιχο το οποίο συνδέει το παχύ έντερο με το σηκώτη, έτσι. Άρα λοιπόν συνεχώς έχουμε μια βαθμιαία τοξίνωση του οργανισμού και από την άλλη μεριά έχουμε και μια έλλειψη θρεπτικών στοιχείων. Αυτή λοιπόν η αύξηση της τοξίνωσης και η έλλειψη των θρεπτικών στοιχείων είναι και η ρίζα των προβλημάτων υγείας που συναντούμε τώρα. Πέρα από τα ατυχήματα και καταστάσεις εκτάκτου ανάγκης, σπασίματα κτλ. Okay. Άρα λοιπόν από εκεί και πέρα υπάρχει λοιπόν ένα σύνολο διαδικασιών που πρέπει να γίνουν σωστά και πρέπει να γίνουν με μια σειρά για να έχουμε σωστό καταβολισμό. Πάμε τώρα στον αναβολισμό. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι τα κύτταρα έχουν πάρει τα θρεπτικά στοιχεία που χρειάζονται, δηλαδή έχουν πάρει τα αμινοξέα, τα ζάχαρα, τα λιπαρά οξέα κτλ. Αυτά τώρα πρέπει να κατασκευαστούν και να γίνουν να γίνουν κόκαλα, να γίνουν αίμα, να γίνουν δέρμα. Δηλαδή θα πρέπει να πάρει ο οργανισμός τα θρεπτικά στοιχεία και να φτιάξει αυτά τα οποία χρειάζεται. Αυτό ονομάζεται αναβολισμός. Δηλαδή, παίρνω ένα σπίτι για παράδειγμα, 2-3 ας πούμε παλιά σπίτια, παίρνω τα μπάζα, τα επεξεργάζομαι εν πάση περιπτώσει και με αυτά χτίζω μια έπαυλη. Ας πούμε ένα πολύ πολύ απλοϊκό παράδειγμα, δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα, αλλά λίγο έτσι να το καταλάβετε. Οπότε με αυτά θεωρώ λάθος η προσέγγιση που κάνουν οι περισσότεροι άνθρωποι που θέλουν ένα χάπι, θέλουν ένα βότανο, θέλουν ένα ματζούνι, θέλουν ένα σκεύασμα για να τους φτιάξει ένα συγκεκριμένο πρόβλημα. Για παράδειγμα, ας πούμε, κανένας δεν έχει σκεφτεί, ας πούμε, πολύ λίγοι το σκέφτονται, ότι όλα ξεκινάνε από την υποχλωριδρία. Δηλαδή το πρόβλημα του ξεκινάει από την υποχλωριδρία, ότι το στομάχι τους δεν παράγει αρκετό υγροχλωρικό οξύ. Περισσότεροι νομίζουν ότι παράγει υπερβολικό οξύ. Τα συμπτώματα είναι ίδια. Οπότε καταλήγει κάποιος να ψάχνεται, να παίρνει σκευάσματα το ένα πίσω από το άλλο και να μην του δουλεύουν, γιατί πρέπει να ενορχιστρωθούν, πρέπει να μπουν σε μια σειρά αυτά τα κομμάτια, να γίνει, για να φτιαχτεί όλη η εικόνα που είναι έτσι, ο υγιής μεταβολισμός, και λέει δεν μου δούλεψε, ή είναι απάτες, είναι χιλιαδιό. Θέλει ένα ολοκληρωμένο σύστημα το οποίο θα απασχολεί, θα βοηθήσει και το στομάχι, θα βοηθήσει και το έντερο, θα βοηθήσει και το σηκώτη, θα βοηθήσει και τον σωστή λειτουργία του μεσοκυτάριου χώρου. Καταρχήν, αν ο μεσοκυτάριος χώρος είναι γεμάτος βρωμιές, δηλαδή η λιμνούλα στην οποία κολυμπάνε τα κύτταρα είναι γεμάτη βρωμιές, είτε αυτές είναι τοξίνες, είτε είναι νεκρά κύτταρα, είτε είναι νεκρά μικρόβια, είτε είναι ιοί, είτε είναι οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε υπάρχει εκεί μέσα. Δεν μπορεί να γίνει σωστά η ανταλλαγή
τα κύτταρα να πάρουν τα θρεπτικά στοιχεία και να πετάξουν τα σκουπίδια τους. Όπως σε μια πόλη, όταν δεν μπορείς, όταν έχει για παράδειγμα πρόβλημα η αποκομιδή των σκουπιδιών, τα σκουπίδια συσσωρεύονται απ' έξω. Οπότε είναι πιο δύσκολο, δεν μετακινείται εύκολα ο κόσμος μες στην πόλη αν υπάρχουν πολλά σκουπίδια στον δρόμο. Εντάξει, το έχουμε βιώσει όλοι αυτό το πράγμα. Έτσι ακριβώς λοιπόν είναι και με τα κύτταρα. Άρα, για να πει κάποιος ότι θέλω κάτι που θα με υποστηρίξει συνολικά και θα μου υποστηρίξει και το ανοσοποιητικό και το πεπτικό και το νευρικό και το νευρομυϊκό και την ψυχολογία, γιατί η ψυχολογία ουσιαστικά τι είναι το πώς εμείς νιώθουμε το σώμα μας προς τα έξω. Αλλά αυτό είναι ένα θέμα άλλου βίντεο. Η ψυχολογία εξαρτάται καταρχήν από τη φυσιολογία. Δηλαδή, αν η φυσιολογία του σώματός σου δεν είναι σωστή, είναι πολύ δύσκολο να έχεις καλή ψυχολογία. Άμα δεν έχεις θρεπτικά στοιχεία για να φτιάξεις νευροδιαβιβαστές, δύσκολα. Άμα δεν βοηθήσεις τους μηχανισμούς αποτοξίνωσης, λέει ο άλλος, ας πούμε, κάνω αποτοξίνωση. Την αποτοξίνωση δεν την κάνεις ή δεν την κάνεις. Η αποτοξίνωση πάντα γίνεται. Αλλιώς θα έχεις πεθάνει. Okay. Άρα λοιπόν, τι κάνουμε, μπορούμε είτε να βοηθήσουμε τους μηχανισμούς αποτοξίνωσης να δουλεύουν πιο σωστά, είτε μπορούμε να τους δυσκολέψουμε να ζορίζονται περισσότερο. Αυτό είναι θέμα αποφάσεως. Τι θέλει να κάνει ο καθένας με το σώμα του. Αναφέρει το δικαίωμά του, μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Αλλά όταν πας σύμφωνα με τους βιολογικούς νόμους που λέει το σώμα, θα έχεις καλή υγεία. Αν πας λάθος, αν κάνεις τα αντίθετα πράγματα, είτε γιατί στο λέει η τηλεόραση, είτε γιατί στο λένε οι κοινωνικές αναστροφές, τσιγάρο, ποτό, ας πούμε, κτλ. Αν τα κάνεις αυτά, δεν υπάρχει μέτρο, παν μέτρον άριστον, αυτή η μπουρδα, ας πούμε. Εγώ την έχω αλλάξει, βέβαια, λέω παν μέτρον άχρηστον. Το παν μέτρον άριστον δεν ισχύει, ξεχάστε το, δεν έχει διατυπωθεί ποτέ από τους αρχαίους Έλληνες. Και οι αρχαίοι Έλληνες δεν λέγανε τέτοιες μπουρδες. Λέγανε μέτρον άριστον, και αυτό είναι ένα θέμα ενός άλλου βίντεο και δεν είναι αυτό το οποίο νομίζουμε. Okay. Γιατί το μέτρο είναι κάτι σχετικό, αλλά είναι από τα άριστα να έχεις μέτρο, να μετράς τα άριστα ουσιαστικά. Άρα λοιπόν, το να πίνεις ένα ποτηράκι κρασί είναι το ίδιο λάθος με το να πεις με τα μπιτζάνα κρασί, για το βιολογικό νόμο. Γιατί το αλκοόλ είναι κάτι το οποίο ζορίζει το σηκώτη, είναι κάτι το οποίο ζορίζει τον οργανισμό. Επίσης, το τσιγάρο, είτε κάνεις ένα, είτε κάνεις ένα πακέτο, πάλι παραβιάζει το βιολογικό νόμο. Οι πνεύμονες είναι σχεδιασμένοι για να παίρνουν οξυγόνο και να αποβάλουν διοξείδιο του άνθρακα και όχι καρκινοπίσες. Είναι απλά λογικά πράγματα αυτά, τα ξέρουμε όλοι, okay. Αλλά δυστυχώς η κοινή λογική δεν είναι και η κοινή πρακτική. Άρα λοιπόν ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να ηρεμήσει το κεφάλι του, δηλαδή να μπει σε μια διαδικασία, να χρησιμοποιήσει κάποια πράγματα για να βοηθήσει τον οργανισμό του και να είναι ήσυχος, δηλαδή να πει ότι αυτό με καλύπτει σε όλα, θα πάει σε μια λύση πακέτο. Δεν θα πάει σε μια λύση παίρνω μια βιταμίνη C, παίρνω κάτι για ενέργεια, παίρνω κάτι για ένα βότανο επειδή έχω καλή σπυράκια. Δηλαδή αυτός ο κατακαιρματισμός και να δουλεύει μία λύση σε ένα πρόβλημα, γιατί το πρόβλημα το οποίο σε σένα είναι, για παράδειγμα, το ότι βγάζει σπηριά, είναι μία από πίσω, είναι ένα cascade, είναι μία διαδικασία σφαλμάτων που έχει γίνει για να φτάσεις εσύ να βγάλεις σπυράκια στο δέρμα. Γιατί δεν ξέρεις από τι είναι αυτό, μπορεί να είναι από κάποια μικρή πίεση. Μπορεί να είναι όμως και χρόνια τοξίνωση του παχαίου εντέρου. Αυτά δεν μπορεί ο απλός άνθρωπος να τα ψάξει χωρίς να αποτανθεί σε έναν ειδικό και να αφιερώσει χρόνο, να γίνουν κάποιες εξετάσεις κτλ. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό είναι ένα κόστος χρόνου. Okay. Και είναι και ταλαιπωρίας αν δεν βλέπεις και λύση. Βάζεις σαπούνια πάνω, βάζεις ας πούμε πράγματα και δεν βλέπεις λύση. Επομένως, εγώ από τη στιγμή που δεν μπορώ να έχω γνώση της πραγματικής φύσης του προβλήματος και της αιτιολογίας, είμαι σε μια διαδικασία το να
προτείνω ας πούμε ένα πακέτο το οποίο σε βάθος τριμήνου, γιατί να ξέρετε ότι οτιδήποτε πάρετε, και φυσικά να δουλεύει έτσι, μην είναι γασκουπίδι, τίποτα χημίες και αυτά, με μονομένες βιταμίνες που βλέπω κάτι B12, με δοσολογίες στο Θεό, περιεκτικότητες στο Θεό ας πούμε κτλ. Αυτά θα δείτε αποτέλεσμα σε βάθος 12 εβδομάδων περίπου και εξαρτάται. Αν είναι πολύ σοβαρό το πρόβλημα, οι Κινέζοι είχαν έναν κανόνα που λέγανε ότι η θεραπεία πρέπει να κρατήσει τόσους μήνες όσα είναι και τα χρόνια που έχει το πρόβλημα. Και να υπακούς στο βιολογικό νόμο, έτσι. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι επειδή θα πάρεις π.χ. σλιμαρίνη που είναι συστατικό του γαϊδουράγκαθου, εκεί που έπινες ένα ποτήρι κρασί να πίνεις μια ταμιτζάνα, επειδή παίρνεις το σλιμαρίν, γιατί τα έχω δει και αυτά. Ή βλέπεις ας πούμε παιδιάτρους και δίνουν, ο παιδιάτρος πολλές φορές, δυστυχώς είναι ένα λυπηρό φαινόμενο αυτό και με αυτό θα κλείσω, ότι υπάρχουν παιδιά τα οποία παίρνουν στατίνες, έτσι, 8 χρόνια και 9 χρόνια παιδιά που παίρνουν στατίνες που είναι φάρμακα για τη χολυστερόλη και ο παιδίατρος σου λέει ότι θα στο δώσω, αλλά πρέπει να του φτιάξει διατροφή, δεν μπορεί να παίρνει από την ηλικία των 8-9 ετών ας πούμε στατίνες, θα το κατεβάσω λίγο, αλλά όταν η μαμά πηγαίνει στο περίπτωρο και παίρνει ας πούμε σκουπίδια ας πούμε για το παιδάκι, επειδή έχει απ' έξω τον Iron Man ή έχει ας πούμε τα Powerpuff Girls, ξέρω εγώ, και δεν ξέρω τι γίνεται, ό,τι βλέπουν στην τηλεόραση ας πούμε στο Nickelodeon, τότε ούτε η στατίνη σου φταίει, ούτε το παιδίατρο σου φταίει. Υπάρχει ο βιολογικός νόμος. Ο βιολογικός νόμος λέει ότι το σώμα θέλει συγκεκριμένα πράγματα και να πετάει συγκεκριμένα πράγματα. Από εκεί και πέρα τώρα έχουμε την απόλαυση, έχουμε το κοινωνικό στάτους, έχουμε πράγματα τα οποία είναι ξένος προς το βιολογικό νόμο. Βιομηχανίες από πίσω κατηγορούν συγκεκριμένες ομάδες τροφίμων για να προμοτάρουν κάποιες άλλες. Δηλαδή, αν ξέρεις το βιολογικό νόμο, ξέρεις δηλαδή τα βασικά του αναβολισμού και του καταβολισμού, τι θέλει το κύτταρο και τι πρέπει να πετάξει το κύτταρο, τότε ψάχνεις και βρίσκεις τις επιλογές. Μπαίνεις μέσα στο ίντερνετ και βλέπεις ποιες τροφές ας πούμε είναι πλούσιες σε ωφέλιμα αμινοξέα, π.χ. Για παράδειγμα να πούμε τη μεθιονίνη που βοηθάει πάρα πολύ στο να ρίξει την ομοκυστεΐνη. Η ομοκυστεΐνη είναι ο πραγματικός ένοχος και όχι, έχουμε και τη λάκτα εδώ, και όχι η χολυστερίνη για καρδιολογικές παθήσεις. Αυτό είναι άλλο θέμα. Ποιες τροφές ας πούμε είναι πλούσιες σε μεθιονίνη? Άρα ξέρεις ας πούμε ότι άμα είσαι επιρρεπής λόγω κληρονομικότητας σε καρδιολογικές παθήσεις, θα επιλέξεις τροφές που είναι πλούσιες σε μεθιονίνη και θα μειώσεις αυτές που προκαλούν φλεγμονές στα αγκία. Δηλαδή που είναι τα τηγανιτά, δηλαδή το μαγείρεμα σε πολύ υψηλές, πολύ επιθετικές θερμοκρασίες, τηγάνισμα σε σπορέλαια. Δηλαδή η πληροφορία υπάρχει μες στο ίντερνετ. Θα πρέπει να ξέρεις πού να ψάξεις, και για να ξέρεις πού να ψάξεις, πρώτον να ξέρεις πού να ψάξεις και δεύτερον να έχεις και τα απαιτούμενα φίλτρα, τα απαιτούμενα κριτήρια για να καταλάβεις αν αυτό το οποίο σου γράφει μέσα το ίντερνετ στέκει ή όχι. Από εκεί και πέρα τώρα, αν τα έχεις κάνει όλα σωστά και παρόλα αυτά δεν βλέπεις βελτίωση, είτε στις εξετάσεις σου, είτε στην ψυχολογία σου, είτε στη διάθεσή σου, είτε στο σώμα σου, στα κιλά σου κτλ., εκεί θα πας στον ειδικό, ο οποίος θα σου δώσει μία οπτική και θα σου πει ας πούμε ότι έπρεπε να έχεις ψάξει και αυτό. Αλλά αυτό θα σου πει ο ειδικός αφού έχεις κάνει το homework. Αφού έχεις κάνει αυτό το οποίο μπορείς εσύ να κάνεις, σύμφωνα με τη σωστή, άμα ξέρεις τους νόμους, ξέρεις την πληροφορία, εφαρμόζεις την πληροφορία και δεν δεις αποτέλεσμα, τότε πας στον ειδικό, ο οποίος έχει και παραπάνω γνώσεις από σένα, έχει σπουδάσει, έχει μελετήσει βιβλιογραφία και δεύτερον έχει και κλινική πείρα, δηλαδή θα έχει αντιμετωπίσει και άλλους πριν από σένα με το ίδιο πρόβλημα. Οπότε εκεί δηλαδή εγώ λέω ότι πηγαίνετε, εγώ δεν είμαι ειδικός, δεν είμαι φυσιοπαθητικός, δεν είμαι νηστειοθεραπευτής, δεν είμαι διατροφολόγος, βιολόγος είμαι, εντάξει, έχω και ψαχτεί και με άλλα θέματα, αλλά με ενδιαφέρει να μπαίνουμε σε ένα σκεπτικό συγκεκριμένο, σε ένα λογικό σκεπτικό. Δηλαδή, τι είναι αυτό το οποίο θέλει το σώμα μου, α, β, γ, δ, ε. Πού μπορώ να το βρω? Εκεί. Αλλάζω διατροφή. Δεν χρειάζομαι τις πάστες και τις μακαρονάδες τις πολλές. Ποιες είναι οι ανάγκες μου?
ποιο είναι το lifestyle μου, ποιο είναι τα ωράρια μου. Ζητάω και ψάχνω πληροφορίες. Πληροφορίες οι οποίες είναι αξιόπιστες. Δεν χρειάζονται έρευνες και βιβλιογραφίες και όλα αυτά τα πράγματα που λένε λέει ο άλλος δώσε μου μια έρευνα που να το λέει. Καμία έρευνα δεν δίνω, δεν υπάρχουν έρευνες να δεις, γιατί πρώτα απ' όλα δεν ξέρεις να διαβάσεις τις έρευνες. Για να διαβάσεις τις έρευνες, να μάθεις να αξιολογείς μια έρευνα που βλέπεις, πρέπει να κάνεις τουλάχιστον να έχεις ένα βασικό πτυχίο σε μια επιστήμη που έχει να κάνει με την έρευνα. Στην πτυχιακή εργασία αυτό μας μαθαίνουν. Μας μαθαίνουν πώς να διαβάζουμε βιβλιογραφία. Άρα λοιπόν, ο άγνωστος, ο οποίος λέει να μου στείλετε μια έρευνα που να το λέει αυτό, που να το τεκμηριώνει αυτό το οποίο λέτε, και ο άνθρωπος είναι άσχετος, δεν θα δώσω καμία έρευνα. Δεν είναι η δουλειά μου να ψάχνω να βρίσκω έρευνες. Μα θέλει ο άλλος να του κάνω μεταανάλυση ερευνών, να μου δώσει 3-4 χιλιάρικα, ας πούμε, να το κάνω. Οπότε υπάρχουν αυτά τα οποία ξέρουμε εμείς ότι είναι σωστά, δηλαδή το τσιγάρο είναι λάθος, το ποτό είναι λάθος και παρόλα αυτά το κάνουμε. Το κάνετε εσείς, εγώ δεν το κάνω. Okay. Λοιπόν, αυτά είχα να πω για το βιντεάκι. Ελπίζω να μην το άνοιξα πάρα πολύ, να μην το πλάτιασα. Είμαι πραγματικά πολύ ενθουσιασμένος κάθε φορά που κάνω βίντεο, οπότε όπως καταλαβαίνετε δηλαδή λέω να κάνω 5 λεπτά βίντεο και μου βγαίνει μισή ώρα. Οπότε αν κουραστείτε, στείλτε μου από κάτω στα σχόλια, με κάποιο τρόπο ενημερώστε με ότι μας κουράζεις ρε φίλε, δεν θέλουμε άλλο. Να σας δείξω και τη φίλη μου. Καλά στην κάμερα. Εδώ. Θα το δω. Λάκτα, εκείνη η κάμερα, αγάπη μου. Μπράβο, αγάπη μου. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα και τη θαυμάστριά μας. Περιμένει να φάει. Λοιπόν, τα φιλιά μου, να είστε καλά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.